Ο Θαλής ο Μιλήσιος γνώριζε πολύ καλά ότι το κεχριμπάρι είχε την περίεργη ιδιότητα, τριβόμενο με ύφασμα, να έλκει διάφορα ελαφρά σώματα. Επίσης, στο Θαλή αποδίδεται η παρατήρηση πως ο φυσικός μαγνήτης είχε την ιδιότητα να έλκει σιδερένια αντικείμενα. Στην πραγματικότητα όμως, η ιστορία του ηλεκτρισμού και του μαγνητισμού αρχίζει με τα πειράματα του Άγγλου γιατρού William Gilbert. Η πρώτη συστηματική πειραματική προσέγγιση των ηλεκτρικών φαινομένων από τον Gilbert μέσα από την επινόηση ενός απλού οργάνου ανίχνευσης ηλεκτρικού φορτίου, το versorium, λέξη λατινική που σημαίνει στριφογυρίζω. Θεωρείται ο πρόγονος του ηλεκτροστατικού εκκρεμούς και του ηλεκτροσκοπίου. Πρόκειται για μία σειρά απλών πειραμάτων στατικού ηλεκτρισμού που θέτουν τις βάσεις της πειραματικής μεθόδου έρευνας στην αυγή του 17ου αιώνα, χωρίς όμως να διατυπωθεί σοβαρή επιστημονική θεωρία που να ερμηνεύει τα ηλεκτρικά φαινόμενα. Κύριος στόχος του Gilbert ήταν η ανάδειξη των διαφορών ανάμεσα στις μαγνητικές και ηλεκτρικές δυνάμεις. Αυτό το επιδίωξε με την απλή συσκευή, το versorium, που επινόησε προφανώς κατά αναλογία με τη μαγνητική βελόνα που μπορεί να περιστρέφεται γύρω από κατακόρυφο άξονα. Τα υλικά που χρειαζόμαστε για το versorium βρίσκονται εύκολα: μια μεγάλη βελόνα, ένα φύλλο αλουμινίου και κομμάτια φενιζόλ και συναρμολόγηση απλούστατη. Το φύλλο αλουμινίου ηρεμεί στα υποστηρίγματά του. Πλησιάζουμε αργά προς το ένα άκρο του versorium μία πλαστική ράβδο, ένα καλαμάκι, αφού προηγούμενα την έχουμε τρίψει με μάλινο ύφασμα. Διαπιστώνουμε ότι το φύλλο του αλουμινίου περιστρέφεται γύρω από τον κατακόρυφο άξονα. Η ράβδος έλκει το ένα άκρο του versorium. Η αρνητικά φορτισμένη ράβδος έλκει το άκρο που είναι θετικά φορτισμένο και έτσι το versorium περιστρέφεται ακολουθώντας την κίνηση της φορτισμένης ράβδου. Δεν τα να κάνω.